Ας ξεκινήσουμε. Σας καλησπέρα καταρχήν. Είναι το δεύτερο χειμερινό πατάρι και έχουμε τη χαρά και την τιμή να έχουμε μαζί μας σήμερα τον κύριο Δημήτρη Δημηρούλη για να μας μιλήσει για το βιβλίο του Whitman. Το βαρύ πυροβολικό ίσως κατά το Δημήτρη κιόλας της αμερικάνικης ποίησης, και το σημαντικό σε αυτό το βιβλίο είναι ότι υπάρχουν και τα δύο ποίηματα του Whitman. Ο Δημήτρης ο Δημηρούλης έχει κάνει τη μετάφραση, την εισαγωγή, το σχολιασμό και το χρονολόγιο. Ήθελα να πω, επειδή θα σας κουράσω για το Whitman, πρέπει να τα πει όλα ο κύριος Δημηρούλης, και αυτά που θέλει να πει, είναι ότι είναι μεγάλη μου χαρά να σχεδιάζω βιβλία και να είναι μεταφραστές ή επιμελητές όπως ο κύριος Δημηρούλης. Είναι λάτρης της παλιάς τυπογραφίας, της παλιάς αυτής σοφής τέχνης, πόσο όμορφα βγαίνουν τα βιβλία, και αυτό που κάνουμε πια εμείς είναι ότι αυτή την παλιά τέχνη που μάθαμε να τη μεταφέρουμε μέσω υπολογιστών και να βγάζουμε αυτές τις εκδόσεις. Ήθελα να πω λοιπόν ότι εκτός από τον κύριο Δημηρούλη υπάρχει και μία κυρία η οποία δεν ξέρω αν έχει έρθει σήμερα, είναι η κυρία Αρετή Μπουκάλα, γνωστή στο χώρο των εκδόσεων για τις γλωσσικές επιμέλειες που έχει κάνει, μια πολύ σοβαρή, ένας σοβαρός στέλεχος, να το πω έτσι, στις εκδόσεις, και την ευχαριστώ και εκείνη πολύ. Τέλος, το επόμενο πατάρι δεν θα είναι την επόμενη εβδομάδα, γιατί υπάρχει εθνική γιορτή. Θα είναι στις 4 Εντεκάτου με το βιβλίο του Bloom Shakespeare σε μετάφραση και επιμέλεια του Ήρκου Αποστολίδη. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε όλοι καλά. Δημήτρη, ο λόγος σε σένα. Θα ήθελα να αρχίσω με δύο στίχους του Whitman. Νομίζω αξίζει να είναι είδος συμβολέο. Έχω μιλήσει πολλές φορές εδώ στο πατάρι και πάντα προσπαθώ να καταλάβω ποια είναι η σχέση μου με το κοινό. Και είναι πάρα πολύ δύσκολο. Και επειδή αυτό είναι σχεδόν ακατόρθωτο. Σκέφτηκα λοιπόν ότι αυτοί οι δύο στίχοι μπορούν να αποκαταστήσουν μια συνεννόηση μεταξύ μας, υποθετική και μελλοντική. Τους διαβάζω. Ό,τι σημειώνω για δικό μου, να το ισοζυγιάζεις με το δικό σου. Αλλιώς ήταν χαμένος χρόνος που με άκουσες. Ελπίζω λοιπόν ο χρόνος να μην είναι χαμένος και πράγματι να βρούμε το ισοζύγιο, τουλάχιστον για τον Whitman. Θέλω να ξεκινήσω με έναν άλλον ποιητή, ο οποίος έγραψε ένα χαιρετισμό στον Whitman από τα πιο ωραία ποίηματά του. Και αυτός είναι ο Πεσόα. Ο Whitman πέθανε το 1892. Ο Πεσόα έγραψε το χαιρετισμό το 1915, άρα ήταν σχετικά κοντινός στην εποχή του Whitman, δεν ήταν πολύ μακριά δηλαδή. Το ποίημα είναι πάρα πολύ μεγάλο. Υπάρχει σε αυτή την πολύ ωραία έκδοση, σε μετάφραση της Μαρίας Παπαδήμα, που έχει κάνει ο Γκούντεμπεργκ, τα ποίηματα του Άλβαρο Δε Κάμπος. Είναι ένα από τα ετερόνυμα του Πεσόα. Έχει πάρα πολλά, ένα το πιο γνωστό ίσως είναι αυτό. Σας διαβάζω λοιπόν 2-3 αποσπάσματα για να δείτε πώς μιλά ένας ποιητής για έναν άλλον ποιητή. Και μάλιστα αυτό δεν το κάνει συχνά ο Πεσόα. Μόνο ότι γνωρίζουμε ότι είναι ένας άνθρωπος που διάβαζε πολύ, είχε μεγάλη σχέση με την παράδοση της ποίησης και γενικά της λογοτεχνίας. Ήταν πράγματι ένας ποιητής αναγνώστης όπως και ο Whitman. Έχει γράψει ένα από τα πιο ωραία και τα πιο, θα έλεγα, σύνθετα ποίηματά του. Είναι μεγάλο με πολλά έτσι, τμήματα κτλ. Για τον Whitman. Λέει λοιπόν στην αρχή του ποίηματος: «Από εδώ, από την Πορτογαλία, οι εποχές όλες στον εγκέφαλό μου, σε χαιρετώ, Ουολτ,
Σε χαιρετώ, αδελφέ μου, εν σύμπαντι. Ω πάντα μοντέρνε και όνιε, υμνητή των απόλυτων συγκεκριμένων, παλακίδα μενόμενη του διάσπαρτου σύμπαντος, μεγάλε κίνεδε που τρίβεσαι πάνω στην ποικιλία των πραγμάτων, που συνουσιάζεσαι με τις πέτρες, τα δέντρα, τα πρόσωπα, τα επαγγέλματα. Ο οργασμέ των διαβάσεων, των τυχαίων συναντήσεων, των απλών παρατηρήσεων, εσύ που ενθουσιάζεσαι για το περιεχόμενο των πάντων, μεγάλε μου ήρωα, που μπαίνεις μέσα στο θάνατο με κλωτσιές και με μουγκριτά, κραυγές, στριγκλιές, σε χαιρετώ εν Θεώ. Αηδέ της αδελφοσύνης, άγριας και τρυφερής με τα πάντα, μεγάλε δημοκράτη επιδερμικέ, που γυτνιάζεις μ' όλα στην ψυχή και το σώμα, καρναβάλι όλων των δράσεων, όργιο όλων των προθέσεων, δίδυμε αδελφέ όλων των ορμών, Ζαν Ζακ Ρουσό του κόσμου που μας έφερε τις μηχανές, όμηρε του άπιαστου, της μεταβαλλόμενης σάρκας, Σέξπιρ της αίσθησης που αρχίζει να λειτουργεί με ατμό, Μίλτον Σέλεϊ που αναγγέλλεται τον μέλλοντα ηλεκτρισμό. Και ακόμη ένα απόσπασμα, γιατί είπαμε ότι είναι μεγάλο το ποίημα, διασχίζω τους στίχους σου σαν ένα πλήθος που πέφτει πάνω μου και μου μυρίζει υδρότας, λάδια, ανθρώπινη δραστηριότητα και μηχανική. Τελικά δεν ξέρω αν διαβάζω ή αν ζω. Δεν ξέρω αν η πραγματική μου θέαση είναι μέσα στον κόσμο ή στους στίχους σου. Δεν ξέρω αν είμαι εδώ, όρθιος πάνω στην πραγματική γη ή με το κεφάλι ανάποδα κρεμασμένο σε ένα μέρος που μοιάζει με αποθήκη. Στη φυσική οροφή της καλπάζουσας έμπνευσής σου, στο κέντρο της οροφής της άπιαστης έντασής σου. Και ακόμη ένα, για να έχετε μια καλή εικόνα από τον Πεσσόα, εσύ αυτό που ήσουν, εσύ αυτό που έβλεπες, εσύ αυτό που άκουγες, το υποκείμενο και το αντικείμενο, το ενεργητικό και το παθητικό, εδώ και εκεί, παντού εσύ, κύκλος που κλείνει όλες τις δυνατότητες να αισθάνεσαι, δείκτης χιλιομετρικός όλων των πραγμάτων που μπορεί να είναι. Και τώρα πάω προς το τέλος. Και εγώ ουρλιάζω και σε μια πομπή από μένα ως εσένα εκπυρσοκροτούν με έναν πάταγο μεταφυσικό και πραγματικό, με έναν σαματά πραγμάτων που περνούν από μέσα μου δίχως ηρμό. Η στίχη μου είναι να μην μπορώ να εκραγώ από το ζήν. Ανοίχτε μου όλα τα παράθυρα, γκρεμίστε μου όλες τις πόρτες, βάλτε το σπίτι ολόκληρο πάνω μου. Βάλτε μου αλυσίδες μόνο και μόνο για να τις σπάσω. Και το τελευταίο κομμάτι απευθύνεται πολύ συχνά στον Whitman με πολλούς τρόπους και σχολιάζοντας πολλά πράγματα από την ποίησή του. Δεν είναι τώρα του παρόντος να σας τα διαβάσω. Ένα άλλο κομμάτι πολύ ενδιαφέρον, παρακμιακή. Φίλε μου, παρακμιακή. Αυτό είμαστε. Στο βάθος του καθενός μας έχει ένα Βυζάντιο που καίγεται. Και δεν νιώθω ούτε τις φλόγες ούτε το Βυζάντιο. Αλλά η αυτοκρατορία τελειώνει στις νερωμένες φλέβες μας και η ποίηση ήταν αυτή της ανικανότητάς μας για τη δράση. Και το τέλος είναι πάρα πολύ μεγάλο πράγματι. Είναι σπάνια περίπτωση να δεις ένα τόσο μεγάλο ποίημα για σταματώ, μ' ακούω, μ' αναγνωρίζω. Ο ήχος της φωνής μου έπεσε στον αέρα δίχως ζωή. Έμεινε ο ίδιος. Είσαι πεθαμένος. Όλα είναι απρόσιτα. Να σε χαιρετήσω είναι ένας τρόπος να θέλω να με ζωντανέψω. Για ποιο σκοπό σε χαιρέτησα, αν δεν πίστευα πως είχα τη ζωντανή ενέργεια να χαιρετήσω κάποιον. Ω καρδιά μου που περιμένεις τη γιατριά, ποιος θα με σώσει από σένα? Σας διάβασα αυτό το ποίημα γιατί πολλές φορές, ξέρετε, οι ποιητές που μιλούν είτε ποιητικά ή δοκιμιακά για άλλους ποιητές έχουν μεγάλο ενδιαφέρον γιατί ακριβώς μιλούν με άλλον τρόπο από ό,τι θα μιλήσω εγώ, για παράδειγμα. Έτσι λοιπόν νομίζω ότι είναι ένας ωραίος τρόπος να δει κανείς τον Whitman μέσα στον Πεσσόα, για παράδειγμα. Δεν θα μπορούσα να σας δώσω ελληνικό παράδειγμα γιατί δεν έχουμε κάτι παρόμοιο εδώ. Δεν είχε την επίδραση στην Ελλάδα, θα το δούμε αυτό γιατί. Ο Whitman που είχε
σε άλλες χώρες, στην Αγγλία για παράδειγμα, και βέβαια στην Αμερική όπως είναι φυσικό. Τώρα, ας πάμε στην έκδοση του τραγουδιού του εαυτού μου και ας δούμε γιατί ξαναέγινε. Γιατί ο πρώτος που έκανε τη μετάφραση, όχι μόνο αυτού του ποίηματος, αλλά και άλλων ποιημάτων από τα φύλλα Χλόης, ήταν ο Προεστόπουλος, ο Νίκος Προεστόπουλος. Ήταν η δεκαετία του 30, η πρώτη δοκιμή που έκανε. Ξαναβγήκε μετά αυτό το βιβλίο με τον τίτλο «Φύλλα Χλόης» το 1956, με εισαγωγή μάλιστα του Σικελιανού, η οποία είχε δώσει η Άννα Σικελιανού στον εκδότη. Άρα λοιπόν αυτός είναι ο άνθρωπος που κατά κύριο λόγο, στον οποίο κατά κύριο λόγο χρωστάμε την απόδοση του Whitman στα ελληνικά. Την ίδια χρονιά, το 1956, δημοσιεύεται και ένα μικρό βιβλιαράκι, βιβλιογραφία Walt Whitman από τον Γιώργο Κατσίμπαλη. Ο γνωστός Κατσίμπαλης, ο φίλος του Σεφέρη κτλ. Ο οποίος έχει κάνει και άλλες βιβλιογραφίες. Αυτός ήταν αυτό που λέμε ένα είδος προφορικού διανοούμενου που δεν έγραψε κείμενα. Έγινε ο ίδιος αντικείμενο μυθοπλασίας στο περίφημο «Ο Κολοσσός του Μαρουσιού» του Μίλερ, του Χένρι Μίλερ, αλλά ο ίδιος έκανε βιβλιογραφίες για πολλούς Έλληνες και για ξένους, κυρίως όμως εδώ μας αφορά η περίπτωση του Whitman, όπως τη βιβλιογραφία συγκεντρώνει όλους αυτούς που κατά κάποιο τρόπο ή μίλησαν, όπως ο Παλαμάς, για τον Whitman περιστασιακά ή μετέφρασαν κάποια ποίηματά του. Αλλά ουσιαστικά χρωστάμε την επαφή του κοινού με τον Προεστόπουλο. Αυτή ήταν και η δική μου επαφή για πρώτη φορά όταν τελείωνα το Λύκειο. Έπεσε στα χέρια μου όχι ακριβώς το ίδιο βιβλίο, αλλά μία έκδοση Τσέπης, αλλά του Προεστόπουλου. Όπως αντιλαμβάνεστε, ήταν κακοτυπωμένο, εξαιρετικά κακοτυπωμένο, πολύ φορτωμένη κάθε σελίδα, χωρίς περιθώριο κτλ. Και βέβαια αποσπασματικά τα ποίηματα. Δηλαδή δεν γνώριζες αν έχεις όλο το τραγούδι του εαυτού μου. Δεν το έχεις. Λείπουν κομμάτια. Και ούτω καθεξής. Οπότε τον απέρριψα ταυτόχρονα και τον Προεστόπουλο και τον Whitman. Ο μεν Προεστόπουλος, η μεν μετάφραση δεν μπορούσα να την κρίνω, μου φαινόταν κάπως η δημοτική πολύ παλαιά και κάπως δύσκολη στην προσέγγιση. Ο δε Whitman μου φάνηκε σαν ένας Αμερικάνος Παλαμάς στα χειρότερά του. Δηλαδή έτσι λίγο υπερβολικός, λίγο εκοφαντικός κτλ. Και τον εγκατέλειψα. Και δεν ξανασχολήθηκα ποτέ. Έως ότου κάποια στιγμή, εδώ στο Gutenberg, αναλαμβάνω να επιμεληθώ δύο βιβλία που είναι τώρα υπό έκδοση του Harold Bloom. Το ένα έχει τίτλο «Η ανατομία της επίδρασης» και το άλλο έχει τίτλο «Ο Δαίμον ξέρει». Είναι δύο ενδιαφέροντα βιβλία. Εκεί λοιπόν παραπέμπει συνεχώς τον Whitman. Είδα λοιπόν τις προσπάθειες που κάνει οι μεταφραστές να τον αποδώσουν και ήθελα να το ελέγξω αυτό το πράγμα. Για να ελέγξω λοιπόν τις μεταφράσεις πήγα στο πρωτότυπο. Και ξαφνικά ανακάλυψα ότι όχι μόνο είχα κάνει λάθος, αλλά ότι εδώ είναι ένας ποιητής που είναι πάρα πολύ σημαντικός, πάρα πολύ σπουδαίος και πώς έγινε τόσα χρόνια να μην έχω διαβάσει το έργο του. Τι ανακάλυψα. Αυτό λοιπόν που θα σας πω με λίγα λόγια είναι τι ανακάλυψα όταν ήρθα πλέον σε επαφή με το πρωτότυπο. Καταρχάς ανακάλυψα την τεράστια βιβλιογραφία που υπάρχει, ένα χάος τεράστιο, τις πάρα πολλές εκδόσεις. Υπάρχουν ακόμη και εκδόσεις βαριόρουμ, δηλαδή εκδόσεις που είναι καταπληκτικές, που δίνουν όλες τις παραλλαγές, όλες τις διορθώσεις που έχει κάνει διαδοχικά ο Whitman. Οπότε λοιπόν είχα μπροστά μου όλο αυτό το χάος να δω, ώστε να είμαι σίγουρος ότι η μετάφραση ανταποκρίνεται στο πρωτότυπο. Εκεί όμως έπεσα σε πολύ μεγάλες ξέρες, όπως για παράδειγμα η αμερικάνικη slang, δηλαδή η μία αργό που ήταν της εποχής εκείνης. Και δεν μπορείς να μεταφράσεις την εποχή εκείνη αν δεν γνωρίζεις ακριβώς τι συμβαίνει. Μετά, Αμερική, ιστορία της Αμερικής, γεγονότα, λεπτομέρειες και ούτω καθεξής. Τι ανακάλυψε όμως. Με μεγάλη μου έκπληξη είδα ότι ένας ποιητής το 1855 γράφει χωρίς μέτρο και χωρίς ομοιοκαταληξία. Ήταν η πρώτη μεγάλη έκπληξη. 1855. Σκεφτόμουν μετά τους συναδέλφους μου εδώ στην Ελλάδα που επιμένουν ότι ο μοντερνισμός στην Ελλάδα αρχίζει, ξέρω εγώ, με τον πρώτο, ο οποίος έγραψε σε ελεύθερο στίχο. Και μπορεί ο πρώτος αυτός να είναι ο Παπατζόνης, ξέρω εγώ, στη δεκαετία του 30. Οπότε το ερώτημα είναι, ο Whitman που έγραψε σε ελεύθερο στίχο χωρίς ομοιοκαταληξία το 1955 είναι μοντέρνος? Είναι τα ερωτήματα της λογικής αυτά, που καμιά φορά συγκρούονται με τα δεδομένα.
Αυτό λοιπόν με ευνηδίασε. Το άλλο ήταν η γλώσσα. Άρα λοιπόν είχα μια γλώσσα η οποία δεν ήταν αυτή που είχα συνηθίσει να γνωρίζω, ακόμη και από τον 19ο αιώνα, όσα είχα διαβάσει αμερικάνικα μυθιστορήματα, ποίηματα κτλ. Με ευνηδίασε και η γλώσσα πάρα πολύ. Και το άλλο που με ευνηδίασε ήταν η ίδια η ποίηση. Εγώ περίμενα να βρω ένα λυρικό εγώ, το οποίο υπερίπτεται και μιλάει για τον εαυτό του. Γιατί το λέει και ο τίτλος, το τραγούδι, του εαυτού μου. Βέβαια δεν ήταν μόνο αυτό που διάβασα, γιατί μετά διάβασα και πήρα τα φύλλα Χλόης, εδώ να κάνω μία παρεκβολή και να σας πω ότι τα φύλλα Χλόης είναι το μοναδικό ουσιαστικό έργο του Whitman. Γιατί? Να πω ότι πριν λίγες μέρες ανακαλύφθηκε μυθιστόρημα του Whitman, τώρα, αυτόν τον καιρό, το οποίο ήταν ξεχασμένο σε συνέχεια σε μία εφημερίδα της εποχής εκείνης, νομίζω του 1856, κάπου εκεί. Άρα λοιπόν έχει κάνει και εκεί κάποιες δοκιμές που δεν πήγαν καλά. Άρα λοιπόν το έργο του είναι ένα. Είναι τα φύλλα Χλόης, που το ξεκινάει το 1856 και το τελειώνει το 1891-92 που πεθαίνει. Άρα λοιπόν όλα αυτά τα χρόνια, περίπου 40 χρόνια, τι κάνει? Ξεκινάει ένα πράγμα το οποίο έχει μέσα, ξέρω εγώ, 12 ποίηματα και φτάνει στο τέλος να έχει 369. Άρα ξεκινάμε από έναν τόμο που είναι μικρός και σιγά σιγά μεγαλώνει και γίνεται τεράστιος αυτός ο τόμος. Τι έκανε σε όλο αυτό το διάστημα? Συνεχώς πρόσθετε πράγματα, αφαιρούσε πράγματα, διόρθωνε και άρα λοιπόν έχουμε ένα έργο εμπροόδο σε όλη του τη ζωή. Έκανε και άλλα πράγματα, αλλά αυτό είναι το έργο του, αυτό είναι το κύριο έργο. Άρα τα φύλλα Χλόης δεν είναι απλώς μία συλλογή ποιημάτων, είναι μία συλλογή που ξεκινάει όταν ο ποιητής είναι, προσέξτε το αυτό, έχει κλείσει μόλις τα 36 και μπαίνει στα 37. Άρα έχουμε έναν άνθρωπο που επί χρόνια εργάζεται και δουλεύει πάνω στην λογοτεχνία γενικά, χωρίς όμως να δημοσιεύει. Και εμφανίζεται για εκείνη την εποχή, ήσουν πολύ μεγάλος για να εμφανιστείς και εμφανίζεται χωρίς το όνομά του. Όταν πρωτοβγαίνουν τα φύλλα Χλόης το 1855, έχουν τη φωτογραφία του, είναι αυτή η φωτογραφία που βλέπετε εδώ στο βιβλίο, αυτή η φωτογραφία, σκάνδαλο για την εποχή, γιατί φαίνεται έτσι με εμφάνιση εργατικής τάξης και τα λοιπά, το πουκάμισο που φοράει και τα λοιπά, χωρίς όνομα. Το όνομα υπάρχει μόνο μέσα στο ποίημα, σε ένα από τα ποίηματά του, εδώ δεν υπάρχει όνομα και επειδή ήταν πάρα πολύ καλός τυπογράφος, πάντα ήταν δημοσιογράφος τυπογράφος, αλλά δούλεψε πολλά χρόνια στα τυπογραφία, έκανε μόνος του την επιμέλεια του βιβλίου και οι στίχοι πιάνουν από εδώ και πήγαινε και απέναντι. Δηλαδή ήταν περίεργο το σχήμα του βιβλίου και περίεργο το μήκος των στίχων. Πρέπει να σας πω ότι μέχρι τώρα που μιλάμε δεν υπάρχει έκδοση από αυτές που είδα εγώ τουλάχιστον που να έχει τηρήσει την αρχική στιχοποιία, γιατί δεν γίνεται, το βιβλίο θα πάει εκεί. Άρα λοιπόν και η Norton που έχει τα classics που έχει βγάλει η Norton στην Αμερική, λέει ο εκδότης ο Moon, που είναι από τους καλύτερους εκδότες του Whitman, λέει ότι είμαστε υποχρεωμένοι πλέον να τροποποιήσουμε τον τρόπο αυτής της στιχοποίησης. Άρα το 1955 λοιπόν βγαίνει αυτό το βιβλίο, όπου μέσα ένα από τα πιο σημαντικά ποίηματα και το μεγαλύτερο ποίημα που έγραψε ο Whitman είναι το τραγούδι του εαυτού μου. Είναι 1346 στίχοι, οι οποίοι στη δεύτερη εκδοχή, δηλαδή πριν πεθάνει του ποίηματος και την τελευταία, γίνονται 1336. Δηλαδή λείπουν 10 στίχοι και έχουν τροποποιηθεί άλλοι στίχοι μέσα στο ποίημα. Άρα έχουμε ουσιαστικά αυτή τη στιγμή οι εκδότες όλοι που ασχολούνται με τον Whitman λένε ότι κανονικά τα φύλλα Χλόης έχουν δύο εκδοχές και όχι μία. Τη μία εκδοχή, την πρώτη του 1855 και την τελευταία του 1891, ένα χρόνο δηλαδή πριν πεθάνει ο ποιητής. Η διαδρομή, σε όλη αυτή τη διαδρομή έχουμε 6 εκδόσεις από τα φύλλα Χλόης. Έχουμε το 1855, το 1860, το 1865, το 1867, το 1871 και το 1881. Αυτή του 81 είναι η τελική έκδοση του Whitman, γιατί η έκδοση του 91 απλώς την αντιγράφει. Δεν μιλάμε εδώ για τις ανατυπώσεις. Οι ανατυπώσεις είναι άπειρες, όπως και τα κλεψίτυπα. Αλλά οι εκδόσεις, οι κανονικές εκδόσεις που έχουμε, τις διορθώσεις, τις προσθήκες κτλ. Είναι 6. Άρα έχουμε 6 εκδόσεις στον 19ο αιώνα των φύλλων Χλόης, όπου το μεγαλύτερο ποίημα είναι το τραγούδι του εαυτού μου. Μου έκανε λοιπόν, η εντύπωση λοιπόν ήταν η γλώσσα, ήταν
η μορφή που είχαν τα ποίηματα, ήταν το ύφος, και εκεί που πραγματικά ευνηδιάστηκα ήταν ότι δεν είναι ένα λυρικό ποίημα για το εγώ. Είναι ένα λυρικό ποίημα και επικό μαζί για τη σχέση που έχει το εγώ με τον κόσμο. Και όχι μόνο με τον κόσμο, αλλά με την πραγματικότητα. Εκεί λοιπόν ανακάλυψα, διαβάζοντας, ότι ο Whitman ξαφνικά μιλά για τον μαύρο σκλάβο, για τον οποίο μιλά θετικά και μάλιστα τον φιλοξενεί στο σπίτι του. Αυτό γράφει μες στο ποίημα. Έχει ένα κομμάτι που την τελευταία εκδοχή έχει τον αριθμό 15, όπου λέγεται ο κατάλογος. Σε αυτό το κατάλογο περνάει όλη η Αμερική, η καθημερινότητά της. Τι κάνει ο Τσαγκάρης. Περνάει μια καθημερινότητα που σε ευνηδιάζει ότι ένας λυρικός ποιητής, όπως εγώ νόμιζα, περνάει μέσα στην ποίησή του την ιστορία της Αμερικής. Περνάει, ας πούμε, η μάχη του Άλαμο μεταξύ Μεξικανών και Αμερικανών και τη σφαγή που έγινε εκεί. Μιλάει για ναυάγια, μιλάει για τις συγκρούσεις με τους Εγγλέζους και μιλάει για τον καθημερινό άνθρωπο, για τον εργαζόμενο, για την Ινδιάνα, για τον Ινδιάνο. Εκεί λοιπόν μου αποκαλύφθηκε ένας τεράστιος κόσμος, όπου το εγώ, ένα εγώ, εκεί κατάλαβα και εκεί άρχισα να υποψιάζομαι ότι εδώ δεν έχω έναν απλό ποιητή, αλλά ένα ποιητή που ξέρει πολύ καλά το παρελθόν της λογοτεχνίας, ένας άνθρωπος που έχει διαβάσει πάρα πολύ, αυτοδίδακτος. Ο Whitman δεν σπούδασε, δεν πήγε σε πανεπιστήμια κτλ. Ήταν αυτοδίδακτος. Και τι έκανε, όλη αυτή τη γνώση που είχε συσσωρεύσει την πέρασε μέσα από την ποίησή του με έναν τρόπο που να αφορά τον αναγνώστη και την κοινωνία στην οποία ζει ο αναγνώστης. Δηλαδή αυτός που κανονικά θα λέγαμε ότι είναι ένα είδος, ας το πούμε, απομονωμένου ποιητή που κοιτάει μόνο τα αισθήματά του, που θέλει να εκφραστεί, που θέλει να μιλήσει για τα πάντα, που ζει ο ίδιος, τις εμπειρίες του κτλ. Δεν είναι αυτό ο Whitman. Ο Whitman είναι ένα εγώ που συνεχώς διαλέγεται με τον κόσμο και με τον εαυτό του. Εδώ παρενθετικά να σας πω ότι στην πρώτη έκδοση ο Whitman ήταν πάρα πολύ τυχερός. Γιατί λίγα χρόνια πριν είχε γράψει ένα εξαιρετικό κείμενο ο περίφημος Ralph Waldo Emerson που είχε τίτλο «Ο ποιητής». Εκεί ο Έμερσον, αφού λέει πολλά για την ποίηση, τι είναι η ποίηση, και ο ποιητής κάποια στιγμή λέει ότι η Αμερική περιμένει τον ποιητή της. Περιμένει δηλαδή έναν άνθρωπο που θα μιλήσει για τη χώρα, για τα προβλήματα, για την πραγματικότητα. Και μόλις πέφτει στα χέρια του Έμερσον αυτή η συλλογή το 1855 χωρίς όνομα, ενθουσιάζεται και γράφει μία επιστολή στον ποιητή, τον άγνωστό του, η οποία λέει το εξής. Σας διαβάζω ένα πολύ μικρό απόσπασμα, είναι πολύ ωραία η επιστολή, αλλά είπαμε εδώ δεν έχουμε τον χρόνο. Σας διαβάζω ένα μικρό απόσπασμα, τι του λέει σε αυτή την επιστολή ο Έμερσον. Εκείνη την εποχή να σου στείλει επιστολή ο Έμερσον, ενώ βγάζει την πρώτη ποιητική σου συλλογή, χωρίς να ξέρει, καταλαβαίνετε τι σήμαινε. Ο Έμερσον είναι τεράστιο όνομα το 1855, εγκατεστημένη φήμη στην Αμερική. Του λέει λοιπόν, αγαπητέ κύριε, δεν είμαι τυφλός ως προς την αξία του θαυμάσιου δώρου που είναι τα φύλλα Χλόης. Βρίσκω ότι είναι το πιο εντυπωσιακό δείγμα ευφυΐας και σοφίας που έχει προσφέρει η Αμερική έως σήμερα. Είμαι πολύ ευτυχής που το διάβασα, αφού η σπουδαία δύναμη μας κάνει ευτυχείς. Χαίρομαι την ελεύθερη και γενναία σκέψη σας. Βρίσκω ασύγκριτα πράγματα υπό μένα με ασύγκριτο τρόπο, όπως πρέπει. Σας χαιρετίζω στην αρχή μιας σπουδαίας σταδιοδρομίας. Εδώ πραγματικά μένει κανείς άναυδος πώς αυτός ο άνθρωπος αμέσως κατάλαβε ότι έχει μπροστά του, έχει χτυπήσει γερή φλέβα ποιητική. Αντιλαμβάνεστε ότι ο Whitman αμέσως δημοσιεύει την επιστολή. Γιατί τη δημοσιεύει σε μια εφημερίδα? Τη δημοσιεύει γιατί πρώτον δεν πούλησε καθόλου. Η πρώτη έκδοση των φίλων Χλόης πήγε άπατη που λέμε. Έτσι, δεν πήγε καθόλου καλά. Οι δε κριτικές που γραφτήκανε ήταν φρικαλές. Δηλαδή λέγανε ότι τι ασχρά πράγματα είναι αυτά. Εδώ θυμήθηκε και μια φράση που λέει η Ντίκινσον σε μία από τις επιστολές της στον κύριο Χίγκινσον, του λέει ότι άκουσε για κάποιον κύριο Whitman και μου είπαν ότι γράφει ασχρά πράγματα. Το έχω και στην εισαγωγή μου αυτό. Άρα λοιπόν καταλαβαίνετε ότι ο Whitman δεν είχε λόγους να χαίρεται για την πρώτη του συλλογή. Όταν όμως έγινε αυτό, χωρίς να πάρει την άδεια του Έμερσον, τη δημοσιεύει. Στη δεύτερη έκδοση των φίλων Χλόης που γίνεται με προσθήκη ποιημάτων, αυτό γίνεται μετά από λίγα χρόνια, το 1860, πάλι δεν πάει καλά το βιβλίο και τον έχει προειδοποιήσει ο Έμερσον να μην βάλει δύο μέρη, το Calamus και τα Children of
τα παιδιά του Αδάμ, στο πω ελληνικά, γιατί είχαν εμφανείς σεξουαλικές αναφορές και μάλιστα ομοσεξουαλικές. Οπότε τον προειδοποίησε ότι αν το κάνεις αυτό θα έχεις εναντίον σου. Το πλήρωσε αυτό αργότερα ο Whitman με κυνήγι από κάποιον εισαγγελέα κτλ. Τελικά τη γλίτωσε σε όλη τη ζωή. Επειδή ακριβώς είχε υποστηρικτές αρκετά ισχυρούς αργότερα. Τότε όμως ο Έμερσον τον προειδοποίησε να μην το κάνει. Και ο Whitman είπε: όχι, δεν θα είμαι εγώ αν δεν το κάνω. Άρα, αν μιλάμε ότι ο Καβάφης πήρε τα ρίσκα του στις αρχές του 20ου αιώνα, μιλώντας για την ομοφιλοφιλία του στα ποίηματά του, αντιλαμβάνεσαι το ρίσκο που πήρε ο Whitman το 1860. Όταν για όλα αυτά μίλησε για πάρα πολλά πράγματα, αλλά αφήνει να εννοηθεί μέσα στα ποίηματά του ότι βλέπει με τον ίδιο ερωτικό τρόπο το θηλυκό και το αρσενικό. Και αυτό περνάει, μπορεί να περνάει έμεσα, μπορεί να περνάει με πολλούς τρόπους, αλλά δεν μπορεί παρά να το παρατηρήσεις. Και βέβαια πάνω σε αυτό έχουν γραφτεί πάρα πολλά πράγματα. Με τον Έμερσον δεν χαλάσανε ποτέ τις σχέσεις τους, ευτυχώς δηλαδή, παρά το ότι ο Whitman στη δεύτερη έκδοση τι κάνει, βάζει στη ράχη του βιβλίου ότι είστε στην αρχή μιας σπουδαίας σταδιοδρομίας, στη φράση αυτή του Έμερσον δηλαδή. Πάλι όμως βγάζει το βιβλίο χωρίς το όνομά του με τη φωτογραφία και μέσα υπάρχει πάλι αναφορά στο όνομά του, στο ποίημα δηλαδή. Άρα τι έχουμε εδώ? Έχουμε έναν άνθρωπο που εμφανίζεται σε μια για την εποχή εκείνη όριμη ηλικία, ο οποίος δεν είναι γνωστός, ο οποίος δεν έχει γνωριμίες ισχυρές και ο οποίος έχει κάνει ένα σωρό δουλειές, ανάμεσα στις οποίες οι πιο μόνιμες, θα λέγαμε, είναι η δημοσιογραφία και ακόμη περισσότερο η τυπογραφία. Στην πρώτη εμφάνιση έχουμε τον Έμερσον και μετά από την τρίτη έκδοση, δηλαδή μετά από το 1865, αρχίζει σιγά σιγά ο Whitman να γίνεται γνωστός, να διαβάζεται, να σχολιάζεται και βεβαίως να προστίθεται συνεχώς καινούργια ποίηματα. Υπάρχουν ποίηματα του Whitman τα οποία είναι καταπληκτικά και σαν λες πώς του ήρθε και το έγραψε με αυτόν τον τίτλο. Υπάρχει ας πούμε ένα ποίημα που λέει «Καθώς υποχώρησα με το ρυθμό της ζωής». Υπάρχει ένα άλλο που λέει «Η Πασχαλιά θα θύσου και φέτος» που είναι για τον Λίνκολν, για τη δολοφονία του. Όταν τα διαβάζεις αυτά τα ποίηματα βλέπεις τον άνθρωπο ο οποίος με τα χρόνια γίνεται πιο ώριμος και η γραφή του γίνεται πιο πυκνή, πολύ αυτοαναφορική σε πολλά πράγματα, αλλά και πολύ διακειμενική. Δηλαδή συνεχώς με αναφορές σε πολλά πράγματα που μας θυμίζουν. Ρώμη, ενώ αρχαία Ρώμη, αρχαία Ελλάδα, Ινδία. Έχει διαβάσει πάρα πολλά για το μυστικισμό, έχει διαβάσει πολλά για την Ινδική θρησκεία, γνωρίζει πάρα πολλά, μεγάλος θαυμαστής του Σέξπιρ. Δηλαδή έχουμε έναν άνθρωπο που επί χρόνια συστηματικά παρακολουθεί και διαβάζει πράγματα που έχουν να κάνουν όχι μόνο με τη λογοτεχνία, αλλά και με τις επιστήμες. Υπάρχουν πράγματα μέσα στα ποίηματα του Whitman που αναφέρονται στα μαθηματικά, στη φυσική, στη χημεία. Ήταν δηλαδή αυτό που λέμε ένας αναγνώστης πραγματικά πεινασμένος και αχόρταγος. Αυτό πάντοτε, ξέρετε, πολλές φορές υπάρχει ένα μεγάλο ερώτημα από νέους ανθρώπους που γράφουν ποίηση και το έχω ως δάσκαλο στο πανεπιστήμιο, πολλές φορές το έχω ακούσει. Το ερώτημα ξεκινάει από μένα. Τι διαβάζεις ή τι διάβασες? Και η απάντηση είναι δεν διαβάζω για να μην αλλοιώσω την έμπνευσή μου. Εκεί λοιπόν είναι ένα παράδειγμα είναι ότι δεν μπορείς να γράφεις το 2023 αν δεν δεις τι έκανε ο Whitman το 1955. Διότι υπάρχει ο μεγάλος κίνδυνος, με μεγάλο το γράμματα το κίνδυνος, να φανείς τόσο αφελής και άσχετος, ώστε στην συντεχνία, στην τέχνη αυτή, γιατί είναι και πώς θα το πω, ξυλουργική η ποίηση. Δεν είναι μόνο έμπνευση. Σας θυμίζω αυτό που έλεγε ο Ουμπέρτο Έκο όταν το ρωτήσαν για την έμπνευση, ότι όταν γράφω έχω, να το πω στα αγγλικά, 90% perspiration, 10% inspiration. Έτσι, γιατί παίζουν οι λέξεις, perspiration, inspiration. Άρα λοιπόν, τι μας δείχνει, ένα άλλο που δείχνει ο Whitman είναι ότι η γνώση και η έμπνευση στην σπουδαία ποίηση, στην ποίηση δηλαδή που αναφέρεται όχι μόνο στο εγώ αλλά και στο εμείς, πρέπει να βρουν έναν δρόμο να συνομιλήσουν, να βρουν έναν τρόπο, ένα μονοπάτι να συνομιλήσουν. Και άρα λοιπόν πραγματικά θεωρώ ότι είναι ένα Bildungsroman, δηλαδή ένα είδος αγωγής για ανθρώπους που γράφουν ποίηση και όχι μόνο ποίηση, να διαβάζουν συγγραφείς σαν τον Whitman. Δεν αφήνω στην άκρη το Σέξπιρ γιατί εκεί πλέον
είναι αυτό που λέμε αποσβολωτικός. Κάθε φορά που τον διαβάζω, κάθε φορά νιώθω πόσο μεγάλος είναι. Αλλά με τον Whitman καταλαβαίνει κανείς πολλά πράγματα από το εργαστήρι του ποιητή. Αν θέλετε να κάνω και μία έτσι άλλη παρέκβαση, αξίζει κανείς να δει τον Γιώργο Σεφέρη, ο Βασιλιάς της Ασσίνης, έχει βγει σε βιβλιαράκι, οι εκδοχές, οι διαφορετικές, νομίζω ήταν 7, που δούλευε επί 2,5 χρόνια. Γιατί και εκεί παίρνεις, έτσι ρίχνεις μια ματιά από την κλειδαρότρυπα στο εργαστήρι του ποιητή και βλέπεις πώς δούλευε τη λεπτομέρεια, τι έσβηνε, τι έγραφε και ούτω καθεξής. Άρα λοιπόν, για να γυρίσουμε στον Whitman, ο Whitman είναι ένας καλός δάσκαλος που μέσα από την ποίησή του μας δείχνει και τις δυσκολίες, αλλά και ένα είδος, ας το πούμε, προβολής, όπου όλη αυτή η γνώση θα περάσει σιγά σιγά μέσα στο ποίημα. Το άλλο μεγάλο στοιχείο είναι το εγώ και το εμείς. Εκεί λοιπόν ο Whitman, που θέλει πάρα πολύ να μιλήσει για τον εαυτό του, αντιλαμβάνεται ότι αυτό γίνεται μόνο όταν μπορέσεις την ατομική μυθολογία να τη συνδυάσεις με την συλλογική μυθολογία. Εμείς έχουμε τέτοια παραδείγματα εδώ, από τον Σολομό ακόμη μέχρι σήμερα, ότι οι μεγάλοι ποιητές, με διαφορετικό τρόπο καθένας, πάντως δεν θα δείτε κάποιον σημαντικό ποιητή, ο οποίος να έχει περιοριστεί μόνο στην ατομική του μυθολογία. Και όταν γίνεται αυτό, όταν δηλαδή περιοριστεί στην ατομική του μυθολογία, περιορίζει αμέσως και το εύρος της απήχησης που θα έχει η ποίησή του. Θα σας δώσω μερικά δείγματα και θα επανέλθω στον Whitman για να πάρετε μία ιδέα για το πώς γράφει. Εδώ να πούμε τι σημαίνει μετάφραση. Μετάφραση σημαίνει το εξής. Δεν υπάρχει μία μετάφραση. Υπάρχουν μεταφράσεις. Δηλαδή, αν πάτε στα αγγλικά και θέλετε να διαβάσετε Όμηρο, θα βρείτε καμιά 15 μεταφράσεις και πρέπει να επιλέξετε. Πώς επιλέγω τη μετάφραση. Είναι μια άλλη ιστορία αυτό. Άρα, δεν απαγορεύεται ποτέ να ξαναγίνει μια μετάφραση που έχει γίνει από κάποιον άλλον. Για πολλούς και διαφόρους λόγους. Ιδιαίτερα στην ποίηση, που είναι η ποίηση και αρκετά, θα λέγαμε, οι αναγωγές της από τη μία γλώσσα στην άλλη είναι πάρα πολύ περίπλοκες και δύσκολες. Άρα λοιπόν η μία μετάφραση είναι ένα μεγάλο στοίχημα που βάζει κανείς για να το κάνει. Τώρα θα μου πείτε γιατί το έβαλα το στοίχημα, από τη στιγμή που θα μπορούσα να περιοριστώ μόνο σε εκείνα τα κομμάτια που περιέχονται στα βιβλία του Μπλουμ και τα οποία είχα έρθει σε επαφή. Εκεί σε έναν βαθμό, ο κύριος λόγος είναι ο ίδιος ο Whitman, αλλά σε έναν βαθμό βοήθησε και ο εγγλισμός. Δηλαδή κάπου εγώ πρέπει να ευχαριστώ και τον κορονοϊό, διότι σε αναγκάζει, αν δεν θες να αναλωθείς σε πράγματα όπως είναι τηλεόραση, οτιδήποτε άλλο και social media και τρέχα θεώρησα ότι είναι πολύ πιο ωραίο πράγμα να γνωρίσω καλύτερα τον Whitman και θέλοντας να τον γνωρίσω καλύτερα είπα πρέπει να βρω έναν τρόπο αυτό να το πω στα ελληνικά. Εκεί λοιπόν είναι το μεγάλο στοίχημα. Πώς αποδίδει κανείς έναν ποιητή του 19ου αιώνα έτσι ώστε να μπορεί να είναι και προσιτός, αλλά να ανοίγει και έναν διάλογο με έναν ποιητή, με έναν αναγνώστη που διαβάζει ελληνικά. Αυτό λοιπόν το στοίχημα δεν μπορεί ποτέ να το απαντήσει ο μεταφραστής. Δεν μπορώ να απαντήσω εγώ αν το στοίχημα πήγε καλά ή όχι, αλλά μόνο ο αναγνώστης. Μόνο αυτός μπορεί να το κάνει αυτό. Το μόνο που μπορώ να σας πω είναι ότι αν, κανείς μεταφράζει ένα κείμενο και το ξαναβλέπει, μπορώ να σας πω με μεγάλη σιγουριά ότι το κείμενο που μετέφερε το έχω δουλέψει τουλάχιστον πάνω από 15 φορές από την αρχή ξανά και ξανά. Αυτό είναι το ένα. Το δύο. Γιατί οι δύο εκδοχές. Γιατί είναι δύο διαφορετικά ποίηματα. Θα σας πω γιατί. Το πρώτο ποίημα, δηλαδή η πρώτη εκδοχή του 1955, δεν είναι χωρισμένο σε τμήματα. Έτσι. Εδώ έχει αποσιοποιητικά. Πάντα τα αποσιοποιητικά είναι ο ίδιος αριθμός, είναι 4. Εδώ φρόντισε ο Γέννης ο Μαμάης, ο οποίος είχε όλη την επίβλεψη την τυπογραφική, να τα κάνει αυτά με τέτοιον τρόπο που να βλέπεις τον Whitman που δεν υπάρχει με τέτοια μορφή ούτε στα αγγλικά. Δηλαδή με τέτοια τυπογραφική μέριμνα δεν θα τη δείτε ούτε στα αγγλικά. Το πρόσεξε πολύ λοιπόν το οποίο είναι ένας ποταμός. Η πρώτη εκδοχή λοιπόν είναι ποτάμι. Δεν υπάρχει πουθενά, δεν σταματάει ποτέ. Είναι από την αρχή μέχρι το τέλος. Δεν είναι χωρισμένο σε τμήματα, δεν είναι αριθμημένο. Τα προσωπικά είναι παντού, σε κάθε στίχο σχεδόν. Έτσι. Και άρα ο ρυθμός και η ανάσα του ποίηματος είναι διαφορετική. Όπως και ορισμένα πράγματα τα οποία αφαιρεθήκαν αργότερα. Πριν πεθάνει ο Whitman και τα προηγούμενα χρόνια το έκοψε σε 52 τμήματα, άρα έχουμε 52 τμήματα.
έβγαλε όλα τα προσωπικά, δεν υπάρχουν πουθενά, έβγαλε 10 στίχους και διόρθωσε και αρκετά πράγματα μέσα στο ίδιο το ποίημα. Άρα λοιπόν είναι αυτές οι δύο εκδοχές που κανονικά όταν γίνεται μία έκδοση σοβαρή, επιστημονική, φιλολογική, θα έπρεπε να είναι έτσι. Μάλιστα, οι ειδικοί στην Αμερική που ασχολούνται με τον Whitman επιμένουν ότι υπάρχει μια τέτοια έκδοση παλαιά, αλλά έχουν περάσει πάρα πολλά χρόνια και είναι καιρός πια να ξαναβγεί ο Whitman με αυτόν τον τρόπο. Άρα, αν θέλετε να πάτε μια αγγλική έκδοση, δεν θα βρείτε και τις δύο εκδοχές, θα βρείτε τη μία. Οι περισσότεροι προτιμούν την τελευταία, υπάρχουν όμως ορισμένοι που προτιμούν την πρώτη. Άρα λοιπόν, αν μπείτε τώρα, ας πούμε, στο Amazon που λέει μπαίνουν οι περισσότεροι, θα σας δώσει άλλες εκδόσεις που έχουν την πρώτη εκδοχή και άλλες εκδόσεις που έχουν την τελευταία εκδοχή. Άρα λοιπόν η ελληνική έκδοση έχει κάτι προς τιμήν της, ότι αν μη τι άλλο έχει και τις δύο εκδοχές. Εννοείται ότι απέναντι έχει πάντοτε ο αναγνώστης το αγγλικό κείμενο. Έτσι μπορεί αμέσως να βλέπει από μια μεριά το αγγλικό και να δει τι έκανε ο μεταφραστής στην άλλη μεριά και να πει πώς το έκανε αυτό έτσι και τι πράγματα είναι αυτά, να ανακτήσει, να θυμώσει, να κάνει ό,τι θέλει. Επομένως, αυτό ήταν μια. Είπα ότι αν θα γίνει, θα πρέπει να γίνει με αυτόν τον τρόπο. Εννοείται με μια εισαγωγή που να μην είναι πολύ μεγάλη, αλλά να δίνει και όλα εκείνα τα στοιχεία που είναι απαραίτητα για να προσεγγίσει κανείς τον Whitman και με σχόλια στο τέλος που να είναι διαφωτιστικά στην ανάγνωση των ποιημάτων. Αυτό είναι η έκδοση. Αυτά περιέχει η έκδοση. Όταν λοιπόν το προσπάθησα αυτό το πράγμα, είδα σε πολλά πράγματα ότι ουσιαστικά αναδημιουργείς μία ποιητική φράση με έναν τρόπο τέτοιον, ή τουλάχιστον αυτό είχα σχεδιάσει, που να μπορεί ο αναγνώστης ο σημερινός να καταλάβει αυτό που κατάλαβα και εγώ, να νιώσει αυτό που ένιωσα και εγώ, ότι εδώ δεν έχω έναν παλαιό ποιητή του 19ου αιώνα, έχω έναν ποιητή. Ξέρετε, αυτού του είδους η ποίηση είναι σαν το καλό παλαιό κρασί, πανάκριβη. Πανάκριβη με την έννοια του ακριβώς. Όχι το ακριβώς, αλλά το ακριβώς. Είναι η ακριβή ποίηση. Άρα λοιπόν, ποιος είναι ο στόχος του μεταφραστή? Ο στόχος του μεταφραστή ήταν να μπορέσει να δημιουργήσει ένα ιδίωμα τέτοιο που να μπορεί να ζήσει, να υπάρξει στα ελληνικά. Σε ορισμένες περιπτώσεις αυτό σημαίνει ότι μπορεί να προδώσεις και κάτι από σε εισαγωγικά, άλλωστε ξέρουμε το traditore, μεταφραστή προδότη, αλλά δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά, ειδικά στην ποίηση. Έτσι λοιπόν πρέπει να σταθεί ο λόγος στα ελληνικά. Όταν κάτι δεν πάει καλά στα ελληνικά, εκεί σημαίνει ότι ο μεταφραστής δεν πήγε καλά. Πρέπει υποχρεωτικά να μπορεί να περάσει ο λόγος, είτε είναι ποίηση, είτε είναι οτιδήποτε, φιλοσοφία, είτε λογοτεχνία, γενικά λογοτεχνία πρέπει να περνάει στα ελληνικά. Εκεί κρίνεται όλο αυτό το πράγμα. Προσπαθώντας λοιπόν να το κάνω αυτό, εκεί έπρεπε να έρθω σε επαφή με τα πάντα. Δηλαδή, ωραία, τι διάβασε ο Whitman, ξέρω εγώ, βιβλία φυσικής. Πρέπει να ερευνήσω λοιπόν το ζήτημα αυτό των επιστημών στον Whitman. Τι άλλο είναι, slang. Έπρεπε να βρω μελέτες για τη slang την αμερικάνικη. Έγραψε και κείμενο ο ίδιος ο Whitman. Για American slang, ο ίδιος. Άρα λοιπόν έπρεπε να βρω όλα αυτά. Μετά έπρεπε να βρω πράγματα και σημειώσεις ανθρώπων οι οποίοι διαφωνούν μεταξύ τους για το τι εννοεί σε ένα στίχο. Τι κάνεις εκεί? Με ποιον συμφωνείς, με ποιον διαφωνείς? Ξέρετε, τα κείμενα δεν είναι δοσμένα εκ Θεού μία και καλή και τα κατανοούμε όλοι με τον ίδιο τρόπο. Υπάρχουν άνθρωποι που κατανοούν αλλιώς ένα ζήτημα και άλλοι που το ερμηνεύουν διαφορετικά. Εκεί λοιπόν πρέπει να αποφασίσεις ποια εκδοχή θα ακολουθήσεις σε αυτές τις περιπτώσεις. Μετά ήταν η αμερικανική ιστορία. Έπρεπε βέβαια να δω και τον Whitman ολόκληρο, όλα τα φύλλα Χλόης. Και όχι μόνο να το βάλω δηλαδή μέσα στο πλαίσιό του. Μετά την αμερικάνικη ιστορία και κυρίως ο εμφύλιος πόλεμος από το 1861 μέχρι το 1865 που το συγκλώνησε. Πήγε και έγινε νοσοκόμος στα νοσοκομεία για να βοηθήσει ο Whitman, γιατί είχε συγκλονιστεί από τον εμφύλιο πόλεμο των Αμερικανών και είχε γράψει πολύ ωραία ποίηματα για αυτό το ζήτημα. Αλλά και εδώ, στο τραγούδι του εαυτού μου, δείχνει τις αντιφάσεις της Αμερικής. Δείχνει τις αντιφάσεις τις κοινωνικές, τις συγκρούσεις. Πρέπει να πω ότι η ματιά του Whitman είναι θυμωμένη σε ορισμένες περιπτώσεις και είναι πάντοτε με τον αδικημένο, είναι με τον εργαζόμενο. Δεν του αρέσει να μιλάει με ένα είδος δογματικό για θρησκείες και ιδεολογίες. Και το λέει αυτό μέσα στο ποίημα και διαχωρίζει τη θέση του. Θα το δείτε τώρα αμέσως με το πρώτο απόσπασμα που θα σας διαβάσω. Σας διαβάζω την αρχή, όπως αρχίζει το ποίημα. Και βεβαίως αμέσως από τον πρώτο στίχο καταλαβαίνει κανείς ότι λέει τη λέξη άτομο. Αλλά το άτομο, αν το μεταφράσεις άτομο στα ελληνικά, δεν καταλαβαίνεις το άτομο της φυσικής, καταλαβαίνεις το άτομο, ένα άτομο. Εκεί ήταν λοιπόν δύσκολο
να το δει, αλλά όλοι οι μεταφραστές κάνουν το ίδιο. Επίσης, όταν λέει celebrate εδώ πέρα, έχει μια επίσημη μορφή αυτό το πράγμα και το λένε και οι Αμερικάνοι σχολιαστές. Και άρα δεν το λες γιορτάζω τον εαυτό μου, είναι εορτάζω τον εαυτό μου. Αυτό το λέω ως παράδειγμα, αυτό τη λεπτομέρεια, πώς μεταφράζεις πράγματα τα οποία μπορεί να σου διαφύγουν. Και λες τι λέει, celebrate, ωραία, γιορτάζω. Αλλά δεν είναι έτσι. Την εποχή εκείνη, όταν το έλεγες αυτό, σε αυτό το πλαίσιο, του δίνεις μια επισημότητα. Άρα λοιπόν, αρχίζει το ποίημα ως εξής. Εορτάζω τον εαυτό μου και ό,τι αναλογίζομαι θα αναλογιστείς και εσύ. Σταματώ εδώ. Στα αγγλικά αυτό είναι assume. Assume. Πώς έχει μεταφραστεί από διάφορους. Άλλος λέει πιστεύω. Άλλος λέει υποθέτω. Ό,τι υποθέτω και δεν είπα, ό,τι πιστεύω. Καταλαβαίνετε λοιπόν, ο μεταφραστής να αποφασίσει εδώ. Τι είναι πιο σωστό μέσα σε αυτό το context. Ότι ό,τι assume εγώ και εσύ assume. Εδώ λοιπόν εγώ βρήκα ότι το πιο σωστό δεν είναι το υποθέτω, ούτε το εικάζω, αλλά και ό,τι αναλογίζομαι θα αναλογιστείς και εσύ. Γιατί κάθε μόριο δικό μου είναι και δικό σου. Αράζω και προσκαλώ την ψυχή μου, ξαπλώνω και αράζω κατά τη βολή μου, παρατηρώντας μια λόγχη χλώης καλοκαιριάτικη. Σπίτια και δωμάτια αρώματα γεμάτα. Τα ράφια φορτωμένα αρώματα. Αναπνέω κι εγώ την ευωδία και την ξέρω και μ' αρέσει. Θα μπορούσα κιόλας να μεθύσω με το απόσταγμα, αλλά δεν αφήνομαι. Η ατμόσφαιρα δεν είναι άρωμα, δεν έχει οσμή όπως το απόσταγμα, είναι άοσμη. Ταιριάζει τέλεια με το στόμα μου. Έχω έρωτα γι' αυτή. Θα πάω στην όχθη. Βλέπετε τη διαφορά φύσης και τεχνητού αρώματος μέσα στο κλειστό χώρο, στο σπίτι. Θα πάω στην όχθη δίπλα στο δάσος να γίνω απροκάλυπτος και γυμνός. Τρελαίνομαι να βρεθώ μαζί της. Ο καπνός της ανάσας μου της ίδιας, αντίλαλοι, κυματισμοί, βουεροί ψήθυροι, μεταξωτή κλωστή, διχάλα και αγράμπελοι. Η αναπνοή μου και η έμπνευσή μου, ο χτύπος της καρδιάς μου, το πέρασμα, αίμα και αέρας από τα πνευμόνια μου, η μυρωδιά από πράσινα φύλλα και από ξερά φύλλα, και από την ακρογιαλιά και από τους σκούρους βράχους, και από το σανό στον αχυρώνα. Ο ήχος από τις θορυβώδεις λέξεις της φωνής μου. Λέξεις που χύθηκαν στη δίνη του ανέμου. Λίγα πεταχτά φιλιά, λίγα αγκαλιάσματα, μια αναζήτηση των χεριών, το παιχνίδι με το φως και τη σκιά στα δέντρα, καθώς τα λιγερά κλαδιά αναστατώνονται. Η απόλαυση μόνος ή στη βιασύνη των δρόμων, ή μακριά στα χωράφια και στις πλαγιές των λόφων, το αίσθημα της υγείας, οι τρίλιες του καταμεσήμερου, το τραγούδι του εαυτού μου, καθώς σηκώνουμε από το κραβάτι και απαντώ τον ήλιο. Θα ρίσεις πως 1000 στρέμματα είναι πολλά? Θα ρίσεις πως η γη είναι πολύ μεγάλη? Έχεις προσπαθήσει καιρό πολύ να μάθεις να διαβάζεις? Έχεις νιώσει περήφανος πολύ που πιάνεις το νόημα από τα ποίηματα? Ακούστε την απάντηση. Στάσου μαζί μου τη μέρα και τη νύχτα αυτή και θα κατέχεις την επαρχή όλων των ποιημάτων. Θα κατέχεις τα καλά της γης και του ήλιου. Έχουν απομείνει μυριάδες ήλιοι. Δεν θα δέχεσαι πια πράγματα από δεύτερο ή τρίτο χέρι. Δεν θα κοιτάς μέσα από τα μάτια των νεκρών. Ούτε θα τρέφεσαι από τα φαντάσματα στα βιβλία. Ούτε μέσα από τα μάτια μου θα κοιτάς. Ούτε θα δέχεσαι πράγματα από μένα. Θα ακούς με προσοχή όλες τις πλευρές και θα τις περνάς από κόσκινο μέσα σου. Ο λυρικός ποιητής αυτά. Βλέπετε πώς και προχωράει πολύ περισσότερο από αυτό στη συνέχεια από όταν μιλάει για τις θρησκείες κτλ. Έχω ακούσει τι έλεγαν οι ομιλητές. Οι ομιλίες για την αρχή και το τέλος. Αλλά εγώ δεν μιλώ για την αρχή ή το τέλος. Ποτέ δεν υπήρξε μεγαλύτερο ξεκίνημα από τώρα. Ούτε περισσότεροι νέοι ή μεγάλοι από τώρα. Και ποτέ δεν θα υπάρξει μεγαλύτερη τελειότητα από τώρα. Ούτε πιο πολύ παράδεισος ή κόλαση από τώρα. Συνεχίζει με τον ίδιο τρόπο έως το τέλος, προσπαθώντας να βρει μια ισορροπία ανάμεσα σε αυτό, στο εγώ και στο εμείς, αλλά και στον κριτικό λόγο. Αυτόν προτείνει περισσότερο από όλα στην αρχή του ποίηματος. Στη συνέχεια θα σας διαβάσω ένα άλλο απόσπασμα, στο οποίο θα δείτε πώς μετακινείται από αυτό το χώρο και αλλάζει αμέσως ύφος και ρυθμό. Ο ρυθμός επίσης μπορεί να μην έχει μέτρο, αλλά έχει έναν ιδιαίτερο δικό του ρυθμό, ο οποίος είναι μακροσκελής και αφηγηματικός. Αυτός ο ρυθμός έχει μια κανονικότητα, δεν είναι τυχαίος ρυθμός. Γιατί εκεί έχει να κάνει και με το ύφος και με τη γλώσσα, με όλα. Πώς θα συνδυαστούν όλα αυτά. συνηχήσεις, παρηχήσεις, τα πάντα. Υπάρχουν όλα στον Whitman. Λοιπόν, για να σας δώσω και ένα άλλο παράδειγμα.
από σκηνές της καθημερινότητας. Για να δείτε πώς τις περιγράφει. Μια αμερικάνικη καθημερινότητα εκείνη την εποχή. Το μικρό κοιμάται στην κούνια του. Σηκώνω το τούλι και κοιτώ ώρα πολύ και αθόρυβα διώχνω τις μύγες με το χέρι μου. Ο νεαρός και το κορίτσι με το ροδαρό πρόσωπο φεύγουν και ανεβαίνουν το δασωμένο λόφο. Με δυσκολία τους βλέπω από την κορυφή. Ο αυτόχειρας, ξαπλωμένος στο ματωμένο πάτωμα της κρεβατοκάμαρας, παρατηρώ το πτώμα με τα μαλλιά στο αίμα βουτυγμένα. Σημειώνω πού έχει πέσει το πιστόλι. Η φλιερία του πεζοδρομίου, ρόδες κάρων, σύρσιμα από σόλες παπουτσιών, των περιπατητών οι κουβέντες, οι γεμάτες άμαξες της γραμμής, ο αμαξάς με το ανακριτικό του δάχτυλο, ο κρότος από πέταλα αλόγων στο λιθόστρωτο, τα έλκυθρα από στο χιόνι, κουδουνίσματα, ξεφωνητά, χωρατά, χιονόμπαλες, οι ζητοκραυγές για τους λαοπρόβλητους, η οργή του φρενιασμένου όχλου, το φορείο με το κουρτινάκι του να ανεμίζει, ο άρρωστος στο δρόμο για το νοσοκομείο, το συναπάντημα εχθρών, οι ξαφνικές βλαστήμιες, οι γροθιές και η πτώση, οι καρτερικές πλάκες που δέχονται και επιστρέφουν τόσους αντίλαλους. Και πάει με αυτόν τον ρυθμό. Και τώρα να δείτε πώς λειτουργεί ένας άλλος τρόπος περιγραφής που λέει το εξής. Σας διαβάζω μόνο μία εικόνα. Έχει πολλές. Είδα το γάμο του κυνηγού στην εξοχή στην Άγρια Δύση. Η νύφη ήταν ερυθρόδερμο κορίτσι. Ο πατέρας και οι φίλοι του σταυροπόδι κάθισαν καπνίζοντας αμίλητοι. Φορούσαν μοκασίνια και μεγάλες χοντρές κουβέρτες κρέμονταν από τους ώμους τους. Ο κυνηγός άραξε σε μια πλαγιά, ήταν το πιο πολύ με δέρματα ντυμένος, τα πλούσια γένια και τα σγουρά μαλλιά του προστάτευαν το λαιμό του, κρατούσε την ύφη του από το χέρι. Αυτή είχε μακριά βλέφαρα, το κεφάλι της ακάλυπτο, τα άγρια ίσια μαλλιά της κατρακυλούσαν στα υπέροχα μέλη της και έφτανε μέχρι κάτω στα πόδια της. Ο φυγάς σκλάβος, προσέξτε, ο φυγάς σκλάβος ήρθε στο σπίτι μου και στάθηκε απ' έξω. Άκουσε τις κινήσεις του καθώς έσπαζαν κλαδιά στο σωρό με τα ξύλα. Από τη μισάνυχτη πόρτα της κουζίνας τον είδα εξουθενωμένο και αδύναμο και πήγα εκεί που καθόταν, σε έναν κορμό, και τον πήρα μέσα και τον καθησύχασα. Και έφερα νερό και γέμισα μια σκάφη για το ιδρωμένο κορμί του και τα πληγωμένα πόδια του και του έδωσα ένα δωμάτιο δίπλα στο δικό μου και του έδωσα λίγα παλιά καθαρά ρούχα. Και θυμάμαι πολύ καλά τα αναστατωμένα μάτια του και το σάστισμά του και θυμάμαι που φρόντισα τις πληγές στο λαιμό του και τους αστραγάλους του. Έμεινε μαζί μου μια εβδομάδα ώσπου συνήλθε και έφυγε βόρεια. Τον είχα δίπλα μου στο τραπέζι. Ακούστε την τελευταία φράση. Το τουφέκι μου αφημένο στη γωνία. Καταλαβαίνετε όλο το σκηνικό αυτό. Και ένα μικρό δείγμα να σας δώσω από τον κατάλογο, να δείτε πώς μιλάει ένας ποιητής για την πραγματικότητα με άλλον τρόπο τώρα. Είναι το περίφημο 15 τμήμα, το 15 κομμάτι στην τελευταία εκδοχή. Λοιπόν, η γνήσια κοντράλτο τραγουδά στον εξώστη, δίπλα στο όργανο της εκκλησίας. Ο ξυλουργός πλανίζει τη σανίδα του, το γλωσσίδι από το ροκάνι του σφυρίζει στέλνοντας ψηλά τα ατίθασο τράβλισμά του. Τα παντρεμένα και τα νήπαντρα παιδιά επιστρέφουν στο σπίτι τους για το δείπνο των ευχαριστειών. Ο τιμονιέρης φύγει το διάκι, αλλάζει ρότο με χέρι δυνατό. Ο ναυτικός στέκει αποφασισμένος πάνω στο φανελοθερικό. Λόγχη και καμάκι είναι έτοιμα. Ο κυνηγός πάπιας βαδίζει μαθόρυβες και απροσεκτικές δρασκελιές. Οι διάκονοι χειροτονούνται με χέρια σταυρωτά στην Αγία Τράπεζα. Ο νεαρός άντρας οδηγεί το γρήγορο βαγονέτο. Τον αγαπώ, αν και δεν τον γνωρίζω. Ο μηγάδας δένει τις ελαφριές του μπότες για να τρέξει στον αγώνα. Το κυνήγι της άγριας γαλοπούλας προσελκύει μεγάλους και νέους. Η Ινδιάνα τυλιγμένη με ύφασμα που έχει κίτρινο στρίφωμα πουλάει μοκασίνια και τσάντες με χάντρες. Η νύφη σιώνει το λευκό της φόρεμα, ο λεπτοδείκτης του ρολογιού προχωρά αργά. Ο οπιομανής γέρνει με αποσβολωμένο κεφάλι και μισάνει στα χείλη. Κυνηγοί ρακούν περνούν από τα μέρη του κόκκινου ποταμού ή από εκείνα που στραγγίζουν στον Τερεσί ή στον Άρκανσο. κτλ. Βλέπετε λοιπόν εδώ που δίνει συνέχεια μία τοιχογραφία μεγάλη από την Αμερική της εποχής του και από την καθημερινότητα αυτής της εποχής. Να σας πάω στο τέλος. Πώς τελειώνει. Πώς τελειώνει το ποίημα, γιατί έχει πολύ ενδιαφέρον το τέλος του ποίηματος. Έχει και άλλα πολύ ωραία κομμάτια μέσα, αλλά το τέλος του έχει ενδιαφέρον. Και επειδή εδώ δεν έχουμε απέραντο χρόνο, ας περιοριστούμε μόνο στο τρόπο που τελειώνει το ποίημα. Εδώ είμαστε λοιπόν. Το παρελθόν και το παρόν μαραίνονται
τα έχω γεμίσει, τα έχω αδειάσει και προχωρώ να γεμίσω του μέλλοντος το επόμενο τευτέρι μου. Εσύ που μ' ακούς εκεί πάνω, τι έχεις να μου ξομολογηθείς? Κοίτα καλά το πρόσωπό μου, καθώς σβήνω το αντιφέγγισμα της νύχτας. Μίλα ειλικρινά. Κανείς άλλος δεν σ' ακούει και εγώ θα μείνω για 1 λεπτό ακόμη. Αντιφάσκω? Πολύ καλά λοιπόν. Αντιφάσκω. Είμαι τεράστιος. Χωράω πλήθη. Προσέχω αυτούς που είναι κοντά. Περιμένω στο κατόφλι της πόρτας. Ποιος δούλεψε όλη τη μέρα? Ποιος θα τελειώσει πρώτος το δείπνο του? Ποιος θέλει να περπατήσει μαζί μου? Θα μιλήσεις πρωτού φύγω? Θα είναι πια πολύ αργά για να το κάνεις. Το πλουμιστό γεράκι, εδώ είναι το εντελώς τελευταίο κομμάτι, το πλουμιστό γεράκι χυμάει πάνω μου και με κατηγορεί. Παραπονιέται για τη φλιαρία και την τεμπελιά μου. Είμαι κι εγώ ανήμερος. Είμαι κι εγώ αμετάφραστος. Πού να ξέρε. Ουρλιάζω σαν βάρβαρος πάνω από τις στέγες του κόσμου. Το τελευταίο συννεφάκι της ημέρας καθυστερεί για μένα. Στέλνει τα πίκασμά του μαζί με τα άλλα και το ίδιο αληθινό στην ερημιά των σκιών. Με παρασέρνει γλυκά στους ατμούς και το σύθαμπο. Αναχωρώ σαν τον αέρα. Τεινάζω τη λευκή μου κόμη στο δραπέτη ήλιο. Σκορπίζω τη σάρκα μου στους ανεμοστρόβουλους και την παρασύρω σε δαντελωτές αιχμές. Κληροδοτώ τον εαυτό μου στο χώμα να φυτρώσει από τη χλόη που αγαπώ. Αν με θέλεις ξανά, ψάξε με κάτω από τις σόλες των παπουτσιών σου. Μόλις που θα ξέρεις ποιος είμαι ή τι σημαίνω, αλλά για σένα θα είμαι παρόλα αυτά πηγή υγείας και θα καθαρίζω και θα δυναμώνω το αίμα σου. Αν αστοχήσεις να με βρεις, με την πρώτη, κάνε κουράγιο. Αν με χάσεις σε ένα μέρος, ψάξε σε ένα άλλο. Σταματώ κάπου, περιμένοντάς σε. Έτσι τελειώνει. Ήθελα να σας δώσω μερικά δείγματα από τον Whitman, έτσι ώστε δεν έχει νόημα να μιλάμε για τον ποιητή χωρίς να τον ακούσουμε, έτσι δεν είναι? Και νομίζω ότι έπρεπε να το κάνουμε αυτό. Άρα λοιπόν, για να μην μιλάω μόνο εγώ, να σας δώσω και εσάς την ευκαιρία να ρωτήσετε ό,τι θέλετε, θα σταματήσω εδώ για να βρούμε το ισοζύγιο που λέγαμε στην αρχή. Γιατί αλλιώς χάσετε το χρόνο σας που μου ακούσατε. Αν θέλετε να πείτε κάτι, να ρωτήσετε οτιδήποτε, είμαι στη διάθεσή σας. Αυτό. Παρακαλώ. Τι έκανε. Τώρα Όχι, δεν τα καταγράφουμε, δεν είναι για να ακουμιστές, οπότε θα ήθελε να περάσει. Ευχαριστώ. Δύο λέξεις μόνο, ότι οι δύο τεράστιοι κατ' εμέ ανανεωτές της ποίησης και της μουσικής στον 20ο και στον 21ο αιώνα πια, δηλαδή ο Allen Ginsberg και ο Bob Dylan, δεν θα υπήρχαν αν δεν υπήρχε ο Walt Whitman. Μάλιστα για τον Ginsberg μπορούμε να πούμε ότι είναι ένα cocktail Whitman και William Blake. Αυτή η τεράστια διαλεκτική από το εγώ στο εμείς και ανάποδα από το εμείς στο εγώ και η διαλεκτική του χρόνου, παρελθόν, παρόν και μέλλον γίνονται ένα στον Whitman όπως και στον Allen Ginsberg. Και μία σημείωση ότι στον τελευταίο δίσκο, τον πρώτο τελευταίο, γιατί δεν έβγαλε και τελευταίο προχθές, τον 40ο, ο Dylan ουσιαστικά κάνει Walt Whitman. Και μάλιστα έχει και κατευθείαν το τραγούδι I Contain Multitudes. Ναι, ναι, αυτό. Και όλος ο δίσκος, μπορεί να πει κανείς, είναι ένα κλείσιμο του ματιού στις απαρχές ουσιαστικά της αμερικανικής ποίησης που είναι και τόσο σύγχρονη. Δηλαδή διαβάζει κανείς Whitman και νομίζω ότι ακούει Dylan ή ότι διαβάζει Ginsberg και ότι ζει ο Whitman στον 21ο αιώνα ανάμεσά μας. Αυτό ακριβώς και εμένα μου έκανε μεγάλη εντύπωση. Αυτό που λέει ο Ίκαρος. Ο Ίκαρος Μπαμπασάκης είναι μεταφραστής πολύ πιο πεπειραμένος από μένα. Έχει κάνει άπειρα πράγματα, οπότε καταλαβαίνει, όταν μιλάει για τον πόνο του μεταφραστής, το καταλαβαίνει πολύ καλά. Αυτό που είπε είναι πολύ σωστό. Ειδικά για τον Ginsberg, τι ανακάλυψα στο διαδίκτυο, τυχαία εντελώς. Μαθήματα που έκανε με μία. Δεν θυμάμαι τώρα πού. Υπάρχει όμως στο διαδίκτυο. Μαθήματα που έκανε με μία παρέα νέων ανθρώπων για τον Whitman. Όπου εκεί λοιπόν το ρωτάνε διάφορα πράγματα για αυτά που υπάρχουν ερωτηματικά. Και είναι καταπληκτικός ο τρόπος με τον οποίο ο Ginsberg απαντάει στις απορίες και στα ερωτήματα και για λεπτομέρειες ποιητικές που αφορούν τον Whitman. Άρα τον ήξερε, έχεις απόλυτο δίκιο, τον έπαιζε στα δάχτυλα και είχε μια συνομιλία. Φαίνεται και ο θαυμασμός του. Ο μεγάλος θαυμασμός που έχει για τον ποιητή.
Και αυτό που για τον Dylan που λέμε, σίγουρα ο Whitman έχει περάσει ουσιαστικά όχι μόνο στην Αμερικάνικη, κυρίως εκεί, αλλά σε όλο τον κόσμο ακριβώς γιατί είναι μια πηγή που αντλούν πάρα πολύ. Να σας αναφέρω ονόματα, δεν μπορείτε να φανταστείτε. Ο Wallace Stevens έχει αυτός μια συνομιλία και έχει γράψει και ένα ποίημα. Να πούμε για τον Crane, ο Hart Crane που δυστυχώς στην Ελλάδα δεν είναι πολύ γνωστός. Για μένα ένας από τους σπουδαιότερους ποιητές που έχει γράψει το περίφημο The Bridge για τη γέφυρα του Brooklyn και αυτός. Και όχι για το φέρι που έχει γράψει ο Walt Whitman. Μιλάμε για μεγάλους ποιητές, ο William Carlos Williams επίσης, που έχουν ένα ανοιχτό διάλογο. Ο Έλιοτ επίσης έχει ένα ανοιχτό διάλογο με τον Whitman. Ο Όντεν το ίδιο. Άρα λοιπόν καταλαβαίνουμε ότι ουσιαστικά όταν μιλάμε για λογοτεχνία ή για ποίηση, μιλάμε πάντοτε για έναν τεράστιο χώρο που όλοι αυτοί συνυπάρχουν. Όποιος ασχολείται ως αναγνώστης με αυτά τα πράγματα, είτε ως συγγραφέας, ξέρει ότι ζει ουσιαστικά σε μια κοινότητα ανθρώπων η οποία δεν εξαντλείται. Είναι πάντοτε παρούσα. Δεν τελειώνει με το χρόνο. Δεν σταματάει κάποτε. Δεν σημαίνει ότι κάποτε υπήρξε και τώρα έχει σταματήσει. Δηλαδή αυτή τη στιγμή ο Πεσό, ο Whitman, ο Όμηρος κτλ. Συνυπάρχουν παντού. Όποιος πιστεύει ότι η ποίηση είναι ένας δρόμος που διαβάζω ένα-δύο πράγματα και μένω σε αυτά και αγνοεί όλο αυτό το πράγμα, αυτό το σήμα, τον ωκεανό, αυτό το τεράστιο, τότε πραγματικά είναι δύσκολο να καταλάβει. Δηλαδή, ο Whitman δεν μπορεί να το καταλάβει αν δεν έχεις και μία γνώση πραγμάτων, αν δεν σε ενδιαφέρουν και άλλοι ποιητές, αν δεν έχεις μία περιέργεια έστω για πράγματα να αναζητήσεις. Και κυρίως μία περιέργεια τον εαυτό σου. Γιατί μέσα από όλα αυτά γίνεται και μία αναζήτηση για μας. Γιατί αν η ανάγνωση δεν έχει να κάνει με μία αναζήτηση του δικού μας εγώ, τότε πώς θα πλησιάσουμε το εγώ του Whitman? Το πλησιάζουμε ακριβώς γιατί μέσα από αυτό πρέπει να θέλουμε να ζητήσουμε και κάτι άλλο. Για τον εαυτό μας, για τους άλλους, για τον τρόπο που ζούμε, για τον τρόπο που δεν ζούμε. Πάντως σίγουρα η ποίηση, αν δεν έχει αυτό που λένε όλοι αυτοί, όλοι, μπορώ να σας δώσω άπειρα παραδείγματα και κυρίως ο Πεσόα, ότι αν δεν περνάει μέσα αυτό που λέμε ζωή, και δεν το εννοώ εδώ με έναν τρόπο έτσι βιταλιστικό απλώς, αλλά με έναν πολύ πιο σύνθετο τρόπο. Δηλαδή, αν δεν περνάει μέσα από μια βιωματική σχέση με αυτά τα πράγματα, τότε παραμένει απλώς ένα είδος, δεν λέω ότι είναι κακό, αλλά είναι είδος να περνάω το χρόνο μου. Δεν είναι κακό υποχρεωτικά, αλλά όμως δεν είναι και ο καλύτερος τρόπος να συνομιλήσει κανείς με τέτοιους ανθρώπους όπως είναι ο Whitman. Τότε πιθανώς να κάνει άλλες επιλογές. Και αυτό μας φέρνει στη σημερινή κατάσταση της λογοτεχνίας και της ποίησης στην Ελλάδα. Και αυτό που βλέπω εγώ, ρίχνοντας μια ματιά, όσο μπορώ να ρίξω μια ματιά στην ποίηση, τη σύγχρονη ποίηση, βλέπω σε πολλές περιπτώσεις ακριβώς το ότι γράφεται σαν να μην έχει υπάρξει ποίηση πουθενά αλλού. Σαν να ξυπνάει ένα πρωί και λέει: εγώ θα γράψω τώρα για τον εαυτό μου, για τα αισθήματά μου, για τον πόνο μου, για οτιδήποτε άλλο. Και εκεί ακριβώς αυτομάτως τίθεται εκτός συντεχνίας. Νομίζει ότι γράφει ποίηση. Δεν γράφει τίποτα. Γράφει πράγματα για τον εαυτό του. Η ποίηση είναι μια ιστορία γνώσης και ανάγνωσης ταυτόχρονα. Πέστε μου ένα μεγάλο ποιητή που δεν είναι σοβαρός αναγνώστης. Άμα μου βρείτε έναν, να τον θαυμάσω κι εγώ. Δεν υπάρχει κανείς σπουδαίος ποιητής που δεν είναι ταυτόχρονα αναγνώστης. Και δεν εννοώ μόνο αναγνώστης βιβλίων, αλλά είναι αναγνώστης της ζωής, της πραγματικότητας, των πραγμάτων. Θα μου πείτε ο Όμηρος, μα και αυτοί διαβάζανε, είχαν προφορικότητα. Η προφορικότητα τι ήτανε? Η προφορικότητα είναι μια πραγματικότητα που τη ζούσανε. Οπότε αυτός που γράφει μετά και το κάνει κείμενο, τι έχει μπροστά του? Έχει άλλα κείμενα. Απλώς τα άλλα κείμενα είναι προφορικά και δεν είναι γραπτά. Δεν ξύπνησε όμως ένα πρωί και έγραψε για τον εαυτό του. Έκανε τέχνη, γιατί η τέχνη μπορεί να είναι ατομικό επίτευγμα, αλλά γίνεται πάντα σε συλλογικό επίπεδο. Ενώ είναι ατομικό. Δηλαδή, δεν αναγνωρίζουμε, ξέρετε, πόσες ομάδες γνωρίζετε ποιητών και πόσους γνωρίζετε ως άτομα. Γνωρίζουμε τους ποιητές και τις ποιήτριες ως άτομα. Οι περισσότεροι γνωριστοί ως άτομα. Αυτό που κάνουν όμως αυτοί που είναι, θα λέγαμε σαν τον Whitman, τι είναι? Ότι είναι μεν άτομα και μιλάνε για τον εαυτό τους, αλλά έχουν αντιληφθεί ότι αυτό το πράγμα δεν μπορεί να γίνει εκτός πλαισίωσης κοινωνικής. Εκτός πραγματικότητας δηλαδή. Και ο Whitman μου έκανε εντύπωση ότι μιλάει για πράγματα που έχουν συμβεί τότε, δηλαδή ένα ναυάγιο. Φανταστείτε τώρα να γράφει κάποιος, ας πούμε, για σημερινά πράγματα και να καταφέρνει η ποίησή του να μην βουλιάξει. Να σχολιάζει πράγματα που σχολιάζει μέσα πράγματα, μάχες, έναν καπετάνιο που έχει σώσει ανθρώπους από τον πνιγμό και πώς ήταν αυτοί απάνω στο καράβι κτλ. Όλα αυτά μπορούν να βουλιάξουν ένα ποίημα. Γιατί μπορεί αμέσως ο λόγος να καταρρεύσει. Και όμως, εκεί όμως είναι και η μεγάλη
μεγάλη επιτυχία. Μου θυμίζει μερικές φορές τη Μαρία Νεφέλη του Ελίτη, που όταν την πρωτοδιάβασα παλιά, έλεγα πώς θα συνδυάσει τώρα αυτός ο άνθρωπος που έχει γράψει τους προσανατολισμούς και τον Ήλιο τον Πρώτο, πώς θα συνδυάσει μια κοπελίτσα 16 χρονών με το ταγάρι και τα λοιπά που πάει διακοπές και τον ποιητή που είναι ο συνομιλητής της. Και όλο το στίχημα που είχε βάλει ο Ελίτης τότε είναι πώς θα περάσει αυτό το πράγμα, ας πούμε, ένα είδος χιπισμού. Και μια και είπα χιπισμό, τώρα να πω ότι είναι ο μόνος που εντόπισε τον Παπαδιαμάντη όχι ως Άγιο της λογοτεχνίας, αλλά ως χίπη. Υπάρχει στα ανοιχτά χαρτιά ένα ωραίο κείμενο, στο κείμενό του για τον Παπαδιαμάντη, υπάρχει ένα κομμάτι του Ελίτη που ερμηνεύει τον Παπαδιαμάντη ως ένα χίπη της εποχής εκείνης. Για δέστε τον έτσι τον Παπαδιαμάντη, να δείτε, θα δείτε άλλο Παπαδιαμάντη από τον Άγιο της λογοτεχνίας, ο οποίος μας έχει, να μην πω καμιά κουβέντα, μας έχει ξοντώσει. Δηλαδή αυτή η κοινοτοπία είναι τόσο πολύ διαδεδομένη από το σχολείο μέχρι που τον έχει καταδικάσει τον καημένο να είναι ένας, ας το πούμε, θεούσος, ο οποίος έτυχε να γράψει και μερικά καλά κείμενα. Έτσι, άρα ο Ελίτης μας δίνει, βλέπετε, έχουν αξία οι λογοτέχνες που μιλάνε για την τέχνη τους, μας δίνει μια άλλη ματιά και τον παρουσιάζει. Η λέξη δεν είναι δική μου, είναι του Ελίτη. Όταν μιλάω για χιπισμό και χιπισμό, είναι δικές του λέξεις. Έτσι τον παρουσιάζει. Άρα λοιπόν, νομίζω ότι πρέπει ουσιαστικά, ξέρω την άποψη που υπάρχει, ότι η ποίηση δεν περνάει, η ποίηση δεν διαβάζεται και οτιδήποτε άλλο θέλετε. Ξέρετε, αν πιστεύετε ότι η ιστορία είναι γραμμική, πιθανώς να έχετε δίκιο. Εγώ που δεν πιστεύω ότι είναι γραμμική, αλλά ότι πάει με κύκλους και δεν δηλαδή έχουμε επανάκαμψη, αλλά ποτέ ταύτιση. Έχουμε επανακάμψεις διάφορες, ποτέ δεν ξέρει κανείς προς τα πού θα πάνε τα πράγματα. Θεωρώ πάντως ότι μπορεί να κερδίσει κανείς πάρα πολλά πράγματα διαβάζοντας κάθε μέρα ένα ποίημα από το να διαβάσει 500 μυθιστορήματα της σειράς, αυτά που πουλούνται με το κιλό. Και έτσι λοιπόν δεν είμαι απεσιόδοξος. Άλλωστε δεν θα μετέφραζα τέτοια εποχή τον Whitman, ένα ποιητή του 19ου αιώνα, εάν δεν πίστευα ότι μπορεί να έχει και ένα μέλλον. Έτσι. Μπορεί να μην έχει ένα ιδιαίτερα καλό παρόν, αλλά πάντα κανείς λέει ότι μπορεί να έχει ένα μέλλον. Όχι μόνο ο Whitman, αλλά γενικά η ποίηση η οποία πραγματικά έχει να προσφέρει κάτι στον άνθρωπο. Ευχαριστούμε πολύ καταρχήν. Ήθελα να βρω ένα παραλληλισμό για αυτό που είπε ο Έμερσον για τον Whitman με αυτό που είπε ο Παλαμάς για τον Ρίτσο. Παραμερίζουμε ποιητή για να περάσεις, νομίζω. Ναι, το είπε αυτό για τον Ρίτσο. Εδώ θέλει όμως να είμαστε λίγο προσεκτικοί. Γιατί ο Παλαμάς ήταν πάντοτε, ιδιαίτερα όταν άρχισε να γερνάει, ήταν πάντα ευεπίφορος στις πιέσεις. Η μεγαλύτερη πίεση που το έγινε, και θα σας πω μετά για το Ρίτσο, η μεγαλύτερη πίεση που το έγινε ήταν με το Σεφέρι. Το 1931 λοιπόν πλησιάζει τον Παλαμά ο Κατσίμπαλης και του λέει: έχουμε ένα νέο ποιητή πάρα πολύ σπουδαίο, λέγεται Γιώργος Σεφέρης και έχει βγάλει αυτή την πρώτη συλλογή του που λέγεται Στροφή. Τη διαβάζει ο Παλαμάς και σηκώνεται τρίχες επάνω, λέει: τι είναι τούτο εδώ. Αλλά επιμένει ο Κατσίμπαλης, διότι ο πατέρας του Γιώργου Κατσίμπαλη, ο Κωνσταντίνος Κατσίμπαλης, είχε μεταφράσει τον Παλαμά στα γαλλικά. Άρα η σχέση Κατσιμπαλέων και Παλαμά ήταν πάρα πολύ στενή. Και ο καημένος ο Παλαμάς γράφει ένα κείμενο στη Νέα Εστία του 1931, όπου πρέπει τώρα να πει καλά λόγια για τη στροφή του Σεφέρι. Ναι, αλλά δεν του βγαίνει. Το έκανα πάντα μάθημα στο μάθημα της ρητορικής. Έκανα αυτό το κείμενο του Παλαμά για να δείξω πώς κανείς μιλάει για ένα πράγμα το οποίο δεν θέλει να το επενέσει, αλλά πρέπει να το επενέσει. Και πρέπει να πει και τα δύο. Λοιπόν, το κείμενο αυτό πάντα το διδάσκω σαν ένα δείγμα, όχι μόνο αυτό, και πολλά τέτοια δείγματα που έχω βρει, αυτής της αμφιθυμίας του ποιητή, όπου λέει: ναι, ο χορός λέει, που στείνει τώρα σε Σεφέρης φαίνεται να είναι ενδιαφέρον, αλλά ο ρυθμός λίγο περίεργος είναι, λέει, πώς θα τον ακολουθήσουμε. Όταν μας φτάνει στο Ρίτσο, γεννάω τώρα στο Ρίτσο, ο Ρίτσος είναι πιο οικείος, γιατί ο Ρίτσος είναι πιο λυρικός, είναι πιο προσιτός κτλ. Αλλά και πάλι τότε σε όλους ήταν πολύ γενναιόδωρος ο Παλαμάς. Άρα, ναι, μεν το έκανε αυτό για τον Ρίτσο και είναι προς τιμή του Παλαμά, γιατί εκείνη την εποχή ο Ρίτσος είχε υποστεί δίωξη φοβερή από τη γενιά του 30 και κυρίως τον Καραντώνη. Δηλαδή, τον είχαν απομονώσει και τον είχαν βγάλει εκτός πεδίου. Οπότε αυτή η φράση του Παλαμά έκανε πολύ καλό στο Ρίτσο εκείνη την εποχή. Πραγματικά, ακόμη και σήμερα την αναφέρουμε και έχετε δίκιο σε αυτό. Την αναφέρουμε για να δείξουμε πώς ένας παλαιός ποιητής δέχεται ένα νέο ποιητή. Αλλά όχι το Σεφέρι όμως. Το Σεφέρι αξίζει να διαβάσει. Αν και αυτά τα κείμενα, ξέρετε, έχουν χαθεί και δεν έχουν επανακάμψει κάπως αναδημοσίευση για να τα βρει κανείς. Αλλά υπάρχουν ηλεκτρονικά. Η Νέα Εστία υπάρχει ηλεκτρονικά τώρα, οπότε το βρίσκει κανείς. Επίσης, αν μου επιτρέπετε να διαβάσω, βρήκα Ευτυχή τη συγκυρία.
στα νέα Σαββατοκύριακο, το προηγούμενο Σαββατοκύριακο, βρήκα ένα άρθρο για το βιβλίο κάποιας Χάνας Κάρσον, Pockets, An Intimate History of How We Keep Things Close. Αδιάφορο για τον τίτλο. Αναφέρει για τον Whitman το εξής. Η έκδοση του βιβλίου του Walt Whitman Philak Lois το 1855 συνέβη σε μια εποχή που οι σοβαροί συγγραφείς προτιμούσαν να απεικονίζουν τον εαυτό τους με κομψά ρούχα, άψογη στάση και ένα αέρα σοβαρής ανεμελιάς. Ωστόσο, το εξώφυλλο του ποιητικού βιβλίου του Whitman περιείχε ένα πορτρέτο του συγγραφέα που πολλοί βρήκαν προκλητικό. Αντί να στέκεται όρθιος, ο Whitman γέρνει το καπέλο, το φρύδι και τους γοφούς του, αφήνοντας το βάρος του να πέφτει άνισα, γράφει Κάρσον. Φοράει ένα απλό παντελόνι από καμβά και ένα πουκάμισο με γιακά. Το ένα χέρι βρίσκεται στην τσέπη του. Ένας κριτικός κατέληξε στο συμπέρασμα ότι ο άνθρωπος και το βιβλίο του ήταν και τα δύο τραχιά, άξεστα και χυδαία. Για την Κάρσον, η γλώσσα του σώματος του Whitman είναι μια στάση ένδοξης εχθρότητας. Το να μην δείχνει κανείς τα χέρια του υποστηρίζει, θα μπορούσε να διαβαστεί ως κλείσιμο στον εαυτό του από τον άλλον, υποδηλώνοντας μια στάση συναισθηματικής αποστασιοποίησης. Φαίνεται κανείς πολύ ψύχρεμος για να νοιάζεται, πολύ αυτοκυριαρχούμενος για να μπει στον κόπο να απλώσει το χέρι του. Ναι, ίσως αναφέρει αυτή τη φωτογραφία. Αυτή είναι η φωτογραφία και έχει σχολιαστεί πάρα πολλές φορές. Έχουν γραφτεί πολλά για αυτή τη φωτογραφία. Ότι είναι αλαζόν, ότι είναι προκλητικός, ότι θέλει να προκαλέσει με την όλη αυτή η εμφάνιση, με αυτό το πράγμα έτσι εδώ και το άλλο χέρι εδώ, αυτό το πράγμα έτσι. Αλλά ξέρετε τι είναι, άργησε να εμφανιστεί ο Whitman. Το δούλευε πολλά χρόνια αυτό. Έχουμε τώρα το αρχείο του. Εδώ να πω κάτι. Είναι, θεωρώ, ντροπή, πραγματικά ντροπή, να μην μπορεί ένας αναγνώστης, οποιοσδήποτε, να πάρει ένα ηλεκτρονικό υπολογιστή και να έχει μπροστά του όλο το αρχείο του Σολομού, που είναι μικρό. Αυτή τη στιγμή εγώ είχα στη διάθεσή μου από το Whitman's Archive τα πάντα. Όταν σας λέω τα πάντα, εννοώ τα πάντα. Τα χειρόγραφά του, τις εκδοχές των ποιημάτων του, τις κριτικές. Αν μπείτε τώρα, ακόμη και στο κινητό σας, και βάλετε Whitman Archive, θα βρείτε τα πάντα. Και όχι εννοώ φωτογραφημένα καταπληκτικά από τις πρώτες εκδόσεις, τη δεύτερη έκδοση. Και θεωρώ ότι στην Ελλάδα έχουμε τόσα ιδρύματα, πολλές φορές έχουν τόσα προγράμματα και παίρνουν τόσα χρήματα και ακόμη δεν μπορούμε να έχουμε σε τέτοια μορφή πράγματα τα οποία θα έπρεπε να έχουν γίνει. Τώρα τελευταία ήθελα να κάνω κάτι για τον Blake. Ξέρετε ότι έχω βρει τα πάντα του Blake, ακόμη και τα χειρόγραφά του κτλ. Από το Πανεπιστήμιο της Βιρτζίνιας στην Αμερική. Τα έχουν κάνει όλα. Άρα λοιπόν εδώ ευτυχώς το Ίδρυμα Ωνάση έκανε τον καβάφι. Και τώρα τουλάχιστον μπορεί κάποιος. Γιατί παλιά είχαμε την οικογένεια Σαββίδη που έπρεπε να κάνει 5 σταυρούς, 800 γονικλησίες κτλ. Για να σου επιτρέψει ο μαΐστορας να δεις ένα χειρόγραφο και αυτό με πολλά εισαγωγικά και με πολλά ερωτηματικά. Λες και είναι αυτά τα πράγματα οι οικογενειακές ιδιοκτησίες. Τέλος πάντων, τώρα έχουμε τον καβάφι, αλλά δεν αρκεί αυτό το πράγμα. Θα έπρεπε να είναι πολύ εκτενέστερος επομένως ο τρόπος με τον οποίο προσφέρουμε στο κοινό δυνατότητες που δεν τις είχε στο παρελθόν ή δεν έχει τα χρήματα να τις έχει στο παρόν. Και αυτό θα έπρεπε να γίνει. Ήθελα λοιπόν να το τονίσω αυτό, ότι το Whitman Archive πραγματικά ήταν πολύτιμο στο να κάνω την έρευνά μου. Γιατί καταλαβαίνετε τώρα να είσαι σε ένα χωριό απομονωμένος με τον κορονοϊό και να ασχολείσαι με έναν ποιητή της Αμερικής του 19ου αιώνα. Αν δεν είχα αυτά τα εργαλεία, πώς θα έκανε τη δουλειά μου. Εκτός από αυτά που παρήγγειλε και μου ήρθαν και τα ταχυδρομικός, το δουλεύαν και τα ταχυδρομεία εύκολα τότε, δεν ερχόταν εύκολα τα βιβλία. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και η περιγραφή είναι ωραία αυτή που μας διαβάσατε, πραγματικά αποδίδει τις αντιδράσεις της εποχής εκείνης. Άλλη απορία, ερώτηση, τίποτα έχουμε? Ο κύριος Μαμάης που είναι εδώ, δεν του χρωστάω μόνο τον Whitman, μου είχε κάνει και μια φοβερή πάπισσα Ιωάννα. Ελπίζω, είναι πάντα γερός και να μπορούμε να συνεργαζόμαστε και να κάνουμε τέτοια βιβλία. Θα ήθελα και εγώ να τονίσω ότι χωρίς την αρετή την μπουκάλα τα βιβλία δεν θα βγαίνουν έτσι, γιατί πραγματικά συνεργαζόμαστε εξαιρετικά και δουλεύουμε. Και έχετε και μια κοπέλα εδώ που κάνει τη συνειδητοποίηση, την Έλληνα την Νικολάου, η οποία πραγματικά με έχει αφήσει άναυδο επίσης. Άρα λοιπόν, Γιάννη, έχεις και μια ομάδα εξαιρετική, αλλά το δικό σου μάτι δεν αφήνει τίποτα. Πρέπει να σας πω ότι στον κολοφόνα, ένα πράγμα που με έχει αφήσει άναυδο, ψάχναμε να βρούμε τι κολοφόνα θα βάλουμε στο τέλος. Ποιος ασχολείται σήμερα, καταρχάς, τι σημαίνει κολοφόν. Αυτός είναι ο κολοφόν, λοιπόν, εδώ στο τέλος. Λοιπόν, μετά από κανένα 2 μήνες ψαξίματος, τι μου βρήκε εδώ ο κύριος Μαμάης? Μου βρήκε, αυτό το έχει κάνει μια Ινδιάνα στον Καναδά πάνω σε δέρμα φώκιας.
και επειδή έχει, βλέπετε τα πουλιά εδώ και τα λοιπά, αυτό είναι φτιαγμένο ακριβώς, αναφέρεται ο Whitman στο πέταγμα των πουλιών. Αυτό λοιπόν, και σας το δίνω αυτό σε λεπτομέρεια, πόσο χρόνο μπορεί να κάνει κανείς μόνο γι' αυτό. Για να βρούμε αυτό. Καταλαβαίνετε λοιπόν τι έχει γίνει με το υπόλοιπο βιβλίο, για να αντιστοιχηθούν τα πάντα κτλ.